Κύριε Σταμάτη, τι κάνετε εδώ? Α, δεν σου είπα. Όχι. Τώρα και στην Ακρόπολη θα πίνουμε effect. Κοίτα εδώ. Κοίτα εδώ, ομορφιά. Κοίτα εδώ, σε παρακαλώ πολύ. Κοίτα εδώ, ομορφιά. Effect. Θα είναι η νέα μας κόλαση. Και βέβαια κάλυψο και aloe love. Αλλά σήμερα είναι η τιμητική του. Ωραίο, Πάρα πολύ ωραίο. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας.